Θα ήθελα να καλωσορίσουμε τον καλό μας φίλο, τον κύριο Μιχάλη Καραβασίλη, τον Απολώνιο, που είναι πάλι κοντά μας στα πλαίσια της σειράς εκπομπών που έχουμε καθιερώσει πλέον εδώ και κάποιους μήνες στο Σόρας FM. Απολώνιε, καλησπέρα και από μένα, καλησπέρα και από όλους τους ακροατές. Καλησπέρα. Κάναμε μία εβδομάδα ένα μικρό κενό γιατί έτρεχαν πολλά έκτακτα, αλλά είμαστε πάλι εδώ κοντά, δεν χανόμαστε. Όχι βέβαια. Δεν ξέρω τι έχεις στο μυαλό σου σήμερα να μας πεις. Απλά εγώ θα ήθελα να σε προλάβω λιγάκι και να ζητήσω τη γνώμη σου και την εκτίμησή σου πάνω στο θέμα της Αμφίπολης. Δεν ξέρω αν σε βγάζω από το πρόγραμμά σου, αλλά νομίζω ότι η γνώμη σου μετράει πάρα πολύ, γιατί έχεις πάρα πολλές γνώσεις και θα ήθελα να μας πεις δύο λόγια, αν δεν σε πειράζει. Γιατί να μην πούμε, να πούμε δύο λόγια. Και εγώ έχω κάποιες απορίες και κάποια ερωτήματα. Επειδή όμως οι απαντήσεις δεν έχουν δοθεί τελικά, ολοκληρωτικά στο θέμα της ανασταφής, δεν θα πάρουμε θέση, απλά θα θέσουμε ερωτήματα. Και να ξεκινήσουμε με το ταφικό μνημείο. Πρώτα, λαμβάνοντας υπόψη ότι ήταν γνωστό το ταφικό μνημείο αυτό από την δεκαετία του 50. Μετά τα μέσα της δεκαετίας του 50 το γνώριζαν. Και ενδεχομένως να το γνώριζαν και νωρίτερα. Αλλά ας πάρουμε το δεδομένο της δεκαετίας του 50, τέλος 50, αρχές 60. Γιατί τόσα χρόνια δεν ενδιαφέρθηκαν, ενώ είναι τόσο σπουδαίο έβριμα αυτό, αρχαιολογικό έβριμα? Για ποιο λόγο? Και γιατί τώρα το παρουσιάσαν? Τι σημαίνει αυτό? Ήταν η κατάλληλη στιγμή? Ενδεχομένως να θέλουν να δημιουργήσουν αποσπασματικές, να αποσπάσουν μάλλον την προσοχή του κόσμου? Γιατί θα θέλουν να δημιουργήσουν κάποια άλλα πράγματα τα οποία ο κόσμος δεν θα πρέπει να αντιληφθεί και μας στρέφουν εκεί το ενδιαφέρον. Είναι πολλά τα ερωτήματα, γιατί η πολιτική ζωή της Ελλάδος μας έχει συνηθίσει σε τέτοια φαινόμενα. Να δημιουργεί καταστάσεις σε δεδομένες στιγμές που για το κακό μας, εντός παρενθέσεως καλό μας ας πούμε, που λένε εκεί, πράττουν πράγματα τα οποία ενδεχομένως να διαλύσουν και την πατρίδα. Αυτό όμως δεν θα θέλανε να το καταλάβουμε και πάντα παρουσιάζουν κάποιες άλλες ανακαλύψεις. Έτσι πιστεύω κάτι τέτοιο θα πρέπει να συμβαίνει και σήμερα. Αλλά θα ήθελα να βγω ψεύτης όμως σε αυτό το θέμα. Και ας πάρουμε το θέμα ως απλή κατάσταση ότι με απλό τρόπο ανακάλυψαν σήμερα και μας λένε αυτά που μας λένε. Να ξεκινήσουμε από το ταφικό μνημείο, ότι είναι στρογγυλό το ταφικό μνημείο. Ταφικό μνημείο στρογγυλό υπάρχουν στην Κρήτη, στη μινωική Κρήτη, ταφικά μνημεία, στρογγυλά, αλλά το σπουδαιότερο ταφικό μνημείο στρογγυλό είναι, τα ταφικά μνημεία στρογγυλά είναι τα μη κοιναϊκά. Και το πρώτο που συναντήσαμε είναι ο ταφικός περίβολος πάνω στην Ακρόπολη των Μυκηνών, ο οποίος είναι στρογγυλός. Είναι πολύ ταφικό μνημείο αυτό, έχει πολλούς τάφους μέσα, εκείνο επάνω στην Ακρόπολη. Και έχει ακριβώς το ίδιο σχήμα με τον τάφο αυτόν της Αμφίπολης, στρογγυλό. Με τείχο γύρω-γύρω, με τυχείο. Είναι το πρώτο γνώρισμα που μας παραπέμπει σε μικηναϊκό ταφικό μνημείο, ότι έχει κάποια συγγένεια. Δηλαδή οι άνθρωποι οι οποίοι είναι θαμμένοι εκεί έχουν κάποια συγγένεια με τους Μικηναίους. Είναι το πρώτο συμπέρασμα που μπορεί να βγάλει ένας παρατηρητής. Έτσι, γιατί εγώ δεν είμαι αρχαιολόγος. Έτσι, απλά είμαι παρατηρητής. Αυτό το συμπέρασμα με φέρνει στην ιδέα ότι όντως έχουν σχέση οι Μακεδόνες με τους Δωρυείς, γιατί οι Δωρυείς είναι οι Άργοι.
ο πατέρας του Φιλίππου και η οικογένεια αυτή του Μεγάλου Αλεξάνδρου είχαν σχέση με τους Άργιους. Ήταν η καταγωγή τους από εκεί ξεκίνησε. Από το Άργους, από τις Μυτίνες δηλαδή. Και βλέποντας το ταφικό μνημείο, το οποίο έχει αυτό το σχήμα, ότι είναι στρογγυλό, με παραπέμπει ότι είναι όντως Μακεδόν αυτός ο οποίος είναι μέσα. Εν συνεχεία, η επόμενη παρατήρηση την οποία κάνω είναι εδώ που λένε για σφίγγες, μιλάνε για σφίγγες. Μα είναι τόσο βέβαιο ότι είναι σφίγγες αυτά τα ζώα τα οποία απεικονίζονται με την μορφή των γλυπτών? Είναι τόσο βέβαιοι? Τι θα μπορούσε να είναι δηλαδή, Απολλώνη? Κοίταξε, η ανατομία του σώματος παραπέμπει σε λέοντα. Βεβαίως, η θέση των ζώων, έτσι όπως βρίσκονται το ένα ακριβώς απέναντι από το άλλο, μας θυμίζει την πύλη των Μυκηνών. Γι' αυτό λέω, ένας παρατηρητής αυτά τα βλέπει. Και συγκεκριμένα άμα κάνει και έρευνα τέλος. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε ότι προφανώς θα πρέπει να είναι λέοντας αυτά τα δύο και όχι σφίγγες. Τώρα γιατί όμως μας βομβαρδίζουν με την έννοια της σφίγγας? Γιατί θέλουν να μας παραπέψουν σε θρακικό θέμα. Η σφίγγα είναι υπόθεση της Θράκης και υπόθεση της Εννεάπολης. Γιατί εκεί κοντά στην Αμφίπολη υπήρχε η Εννιάπολη, η οποία ήταν μια πόλη τεράστια, πολύ μεγάλη πόλη, μεγαλύτερη από την Αμφίπολη, ούτε και γι' αυτό μας λένε τίποτα. Και εκεί είχαν εγκατασταθεί στην Εννιάπολη κάτοικοι από όλη την Ελλάδα. Γι' αυτό και τη λένε Εννιάπολη. Αυτή η πόλη είχε ως έμβλημά της τη σφίγγα, γιατί στα νομίσματά της υπάρχουν οι σφίγγες. Βεβαίως το θέμα σφίγγα στο νόμισμα είναι παμπάλαιο, δεν είναι τωρινό, το οποίο συζητιέται εδώ και πολλά χρόνια. Αλλά εδώ επιμένω εγώ στο θέμα των σφυγγών που θέλουν. Γιατί όμως μας μιλάνε για σφίγγες? Και γιατί δεν αφήνουν ένα περιθώριο αφού δεν υπάρχουν κεφάλια? Άλλο ερώτημα, ποιοι τα έκοψαν τα κεφάλια και γιατί τα έκοψαν τα κεφάλια? Αυτό πραγματικά είναι μία απορία και δική μου και στα δύο, έτσι, γιατί φαντάζομαι ότι αν ήταν μία καταστροφή δεν ήταν απαραίτητο να είναι και στα δύο. Και πρόσεξε, εδώ έχουμε δύο γλυπτά. Αν τα παρατηρήσει ένας άνθρωπος, τα γλυπτά αυτά, θα συνειδητοποιήσει ότι το ένα, όπως τα κοιτάζουμε το δεξί, διαφέρει από το αριστερό. Δηλαδή, το ένα είναι αρενοπό σώμα. Ναι, αυτό ήθελα να σου πω. Το δεξί είναι και πιο ογκώδες. Ναι. Άρα πρέπει να είναι άρεν. Πραγματικά, ναι. Το δεξί είναι θηλυκό. Έχει άλλη... Το αριστερό εννοείς? Ναι, το αριστερό. Ναι, ναι. Το αριστερό είναι θηλυκό, κατά πάσα πιθανότητα. Έτσι. Με πιθανότητες μιλάμε αυτή τη στιγμή. Εντάξει. Θα είχαμε λύσει όλο το πρόβλημα αν είχαμε τα κεφάλια. Αν είχαμε τα κεφάλια θα ξέραμε τι ακριβώς είναι. Βλέποντας το δεξί, παρατηρώντας το δεξί, βλέπω ότι στο στήθος του, το στήθος του δεξιού είναι πιο διωγγωμένο, είναι πιο έξω. Που συνήθως αυτό το γνώρισμα το έχουν τα σερνικά λιοντάρια. Εδώ δεν μιλάμε πλέον για σφίγγες. Έτσι, μιλάμε για λιοντάρι. Η ανατομία είναι λέον. Μα ναι, και η μυρή είναι, δηλαδή αν έχει κάποιος μια εικόνα μπροστά του, όπως έχουμε εμείς τώρα, μπορούμε να δούμε πολύ καθαρά, δεν το είχα προσέξει αυτό, ναι, πραγματικά. Είναι, εντάξει, για να κάνω θέμα πρέπει να το έχω ψηλαφίσει, δεν μιλάω άμα δεν είμαι βέβαιος. Λοιπόν, και λέμε το εξής τώρα, γιατί τόση φασαρία και τόσους λόγους για σφίγγες? Να ρωτήσω και κάτι άλλο, ναι. Απολλώνη. Εδώ φαίνεται καθαρά ότι υπάρχουν ίχνη φτερών, έτσι. Βεβαίως. Στη θέση που βρίσκονται τα δύο γλυπτά, ναι, δεν υπάρχει περιθώριο να υπάρχουν φτερά από πάνω. Δεν έχουν περιθώριο ούτε για τα κεφάλια.
Γιατί αν υποτεθεί ότι τα κεφάλια είναι σε αυτές τις θέσεις εκεί που είναι, θα πρέπει τα κεφάλια να κουμπάνε επάνω στην οροφή και θα πρέπει να είναι πολύ μικρότερα του σώματος. Ή θα πρέπει να είναι σκυμμένα και να αγγίζει το κεφάλι, το μέτωπο το ένα του αλουνού. Θα πρέπει ο γλύπτης να τα έχει φτιάξει έτσι ώστε να αγγίζουν τα μέτωπά τους, για να μπορέσει να χωρέσει. Έτσι, το κεφάλι, το γλυπτό. Μετά το θέμα των φτερών είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα. Το ένα έχει μία, γιατί βλέπουμε μία πτέρυγα από την πλευρά που είναι, βλέπουμε μία, δεν μπορούμε να το αναλύσουμε το άγαλμα όλο. Βλέπουμε το ένα, το δεξί, το οποίο η πτέρυγά του, αυτή που βλέπουμε, είναι ελαφρώς προς τα έξω. Ενώ η πτέρυγα του αριστερού είναι ακριβώς λίγο πιο έξω από το κέντρο και όρθια. Το έχεις κατανοήσει αυτό που λέω? Ναι, έχω εικόνα μπροστά μου καταρχήν. Ναι, είναι ακριβώς έτσι όπως το λες. Και στο βιντεάκι που θα φτιάξουμε με τη συνέντευξη θα έχουμε και την εικόνα, οπότε θα μπορούν και οι ακροατές μας να το δουν πάρα πολύ καθαρά αυτό. Ναι. Τώρα, ενδεχομένως τα φτερά να ήταν χαμηλά. Υποτίθεται να ήταν χαμηλά. Θα μπορούσαν να έχουν μία κλίση και να είναι αρκετά ψηλά επάνω στο χώρο της αψίδας εδώ που υπάρχει. Θα μπορούσε να το χωράει. Και με την έννοια αυτή που σου είπα, το κεφάλι θα μπορούσε να το πάρει έτσι. Να είναι μπροστά, να γέρουν μπροστά τα δύο τα κεφάλια. Μα δεν μπορώ να φανταστώ ότι υπάρχει τρόπος να χωρέσουν τα φτερά, όσο μικρά κι αν είναι. Ναι, αν είναι ανοιχτά τα φτερά, όχι, δεν μπορούν να χωρέσουν. Δηλαδή αν έχουν σχέση με τα φτερά που γνωρίζουμε της σφίγγας, δεν χωράνε, δεν το συζητάμε. Και τα φτερά της σφίγγας είναι πιο χαμηλά λιγάκι. Δηλαδή, είναι περίπου στη μέση του σώματος. Δηλαδή, ολοκληρώνεται η ανάπτυξή τους περίπου στη μέση του σώματος. Λίγο πιο χαμηλά ακόμη. Λίγο πιο χαμηλά ακόμη. Να πω κάτι εδώ σε αυτό το σημείο, τώρα σε διακόπτω συνέχεια, αλλά ξέρεις, εγώ είπαμε, κάνω ερωτήσεις και κάνω παρατηρήσεις, Ναι. που μπορεί να φαίνονται αφελείς, αλλά κάτι μπορεί να βγει. Άρα, εδώ πέρα τώρα παρακάπτοντας λιγάκι το θέμα αν είναι λέοντες ή αν είναι σφίγγες. Εδώ τίθεται και το θέμα εάν τοποθετήθηκαν μετά. Είναι πολλά τα ερωτήματα, αλλά τα περισσότερα ερωτήματα από την είσοδο, δηλαδή με το που ξεκινάμε και μπαίνουμε στην είσοδο, βλέπουμε ότι έχουμε πολλά ερωτήματα. Ας υποθέσουμε ότι δεν έχουν τοποθετηθεί αργότερα. Ότι έχουν τοποθετηθεί την ίδια περίοδο, που πιστεύω θα πρέπει να είναι την ίδια περίοδο τοποθετημένα. Είπαμε ότι μιλάνε για σφίγγες, ενώ δεν είναι σφίγγες. Είναι δύο λέοντες. Αυτοί οι λέοντες, θα είμαστε βέβαιοι αν είναι λέοντες ή αν ήταν σφίγγες, άμα είχαμε τα κεφάλια, όπως λέω, όπως έχω πει. Γι' αυτό λοιπόν θα πρέπει να δούμε τα κεφάλια που βρίσκονται. Μήπως βρεθούν στην ανασκαφή πουθενά τα κεφάλια, στην πορεία. Ενδεχομένως να βρεθούν και μέσα στο θάλαμο το κεντρικό. Πήγανε βόλτα, Απολλώνη, τα κεφάλια. Κοίταξε να σου πω κάτι. Ενδεχομένως να τα έκοψαν τα κεφάλια οι αντίπαλοι των ενταφιασμένων. Έτσι. Ναι. Όταν δεν έχει κάποιος να αμυνθεί, ενδεχομένως να του δημιουργήσανε πράξεις βεβήλωσης. Ας το πούμε κάπως έτσι. Τώρα το ζητούμενο είναι το εξής, ότι ένα τόσο πολύ μεγάλο μνημείο, ποιος θα μπορούσε να το κατασκευάσει? Αυτό θα μπορούσε να κατασκευαστεί μόνο με εντολή του Αλεξάνδρου. Δεν είχε λόγο άλλος να κατασκευάσει, κανείς να κατασκευάσει ένα τόσο μεγάλο μνημείο. Ας υποθέσουμε ότι είχε δώσει εντολή ο Μέγας Αλέξανδρος να του κατασκευάσουν το ταφικό του μνημείο. Και αυτού και της οικογένειάς του. Έτσι.
Βεβαίως ο Μέγας Αλέξανδρος δεν τάφηκε ποτέ εκεί. Γιατί ξέρουμε ότι την σωρό του την έκλεψε ο Πτολεμαίος. Αυτό είναι κάτι που το γνωρίζουμε με σαφήνεια. Και ενταφιάστηκε στην Αλεξάνδρεια. Υπήρχε μαυσολείο εκεί στο κέντρο της Αλεξάνδρειας, υπάρχουν και γραβούρες γι' αυτό, που στο κέντρο της Αλεξάνδρειας ήταν ενταφιασμένος μέσα στη Λάρνακα, η οποία μάλιστα αυτή η Λάρνακα από πάνω είχε τζάμ, είχε γυαλί, και από εκεί τον έβλεπαν και ήταν σε άρρηστη κατάσταση το σώμα. Ήταν μέσα σε μέλι, λέει, και κάτι άλλο. Και ήταν σε άρρηστη κατάσταση. Ο τελευταίος που είδε το Μέγα Αλέξανδρο εκεί ήταν ο Σεπτήμιος Σεβήρος. Αυτός ήταν ο αυτοκράτορας, ο πρώτος αυτοκράτορας της Σημιτικής δυναστείας, της Εβραϊκής δηλαδή δυναστείας, της Ρώμης. Αυτοί οι αυτοκράτορες όλοι έβγαιναν μέσα από το στρατό. Ο στρατός τους επέβαλε. Ήταν αρκετοί. Βεβαίως δεν είχαν μεγάλα διαστήματα διοίκησης της Ρώμης, είχαν μικρά διαστήματα. Ο τελευταίος ήταν αυτός που τον είδε. Όταν επισκέφθηκε αυτός εκεί το Μέγα Αλέξανδρο, εξαφανίστηκε ο Μέγας Αλέξανδρος. Από εκεί και πέρα χάθηκαν τα ίχνη του. Τον πήρε και τον έκλεψε. Τι τον έκανε, πού τον πήγε, κανείς δεν ξέρει. Δεν υπάρχει τίποτα. Βεβαίως τώρα λένε ότι ενδεχομένως να τον κατέστρεψαν. Όχι. Αυτό είναι αδύνατο. Και γιατί είναι αδύνατο? Γιατί ο Μέγας Αλέξανδρος τον τιμούσε ο κόσμος με πολλές μορφές. Και η πρώτη ήταν ως στρατηλάτης. Η δεύτερη ήταν ως βασιλέας. Η τρίτη ήταν ως φαραώς. Ως φαραώ. Συγγνώμη. Η τέταρτη ήταν ως ημίθεος και ήρωας. Και η πέμπτη ήταν ως θεός. Υπάρχουν και άλλες δυο, οι οποίες έχουν να κάνουν η μία με την τύχη, τον θεωρούσαν ως γιο της τύχης, και όποιος είχε το σώμα του δεν έχανε ποτέ, ήταν πάντα τυχερός και μπορούσε να διατηρήσει τον θρόνο του, ας πούμε, για τους βασιλείς μιλάω και για τους διοικητές κρατών και αυτοκρατοριών, για πάρα πολλά έτη. Αρκεί να έχει το σώμα του. Και γι' αυτό το λόγο και οι Πτολεμαίοι δεν πέτρεπαν σε κανέναν να τον πειράξει. Και τον ήθελαν και τον είχαν πάντα εκεί, γιατί είχαν μεγάλη άνθηση και εκείνοι όσο καιρό είχαν τον Αλέξανδρο. Βεβαίως το θέμα της τύχης είναι κάτι το οποίο μας παραπέμπει τώρα σε μια άλλη κατηγορία λογικής, ας πούμε. Μας παραπέμπει στο θέμα εύνοιας. Έτσι, εύνοιας των άστρων, εύνοιας των ενεργειακών πεδίων κτλ. Γιατί όντως ο Αλέξανδρος γνωρίζουμε ότι δεν ήταν παιδί του Φιλίππου, ήταν παιδί του Διός. Ήταν το τελευταίο παιδί του Διός, ο Αλέξανδρος. Και ο Φίλιππας, ο πατέρας του, το ήξερε αυτό. Και γι' αυτό τον υποτιμούσε συνεχώς. Γιατί δεν θεωρούσε ότι δεν ήταν δικό του παιδί. Και γι' αυτό τον είχε στείλει στη μάχη του Γρανικού, στην πρώτη γραμμή. Και όπως γνωρίζουμε, αυτή που σκότωσε τον Φίλιππο ήταν η Ολυμπιάς. Και τον σκότωσε γιατί έκθετε σε πολύ μεγάλο κίνδυνο το γιο της. Γιατί του είχε πολύ μεγάλη αδυναμία η Ολυμπιάδα του Αλεξάνδρου. Μάλιστα. Αυτά είναι κάτι πραγματάκια τα οποία τα γνωρίζουμε από την ιστορία και φτάνουμε στο εξής συμπέρασμα. Άρα αποκλείται να έχουν καταστρέψει το σώμα του. Κάπου βρίσκεται το σώμα του Αλεξάνδρου. Γιατί το θέλουν αυτοί που το θέλουν για την εύνοια. Να μπορούν να διοικούν την ανθρωπότητα.
και ενδεχομένως να το έχουν αυτοί οι οποίοι διοικούν σήμερα την ανθρωπότητα. Μάλιστα. Μ' άρεσε αυτή η σύνδεση. Ναι, είναι εύστοχη πιθανό. πολύ. Δεν θα πω που ξέρω, όχι ξέρω, που μου έχουν πει ότι βρίσκεται το σώμα του, γιατί αυτά τα πράγματα δεν λέγονται, δεν πρέπει να λέγονται, γιατί ενδεχομένως να επωφεληθούν κάποιοι οι οποίοι είναι κακοπροαίρετοι και να δημιουργήσουν προβλήματα. Δεν το λέμε, δεν αναφέρουμε λέξη. Αλλά είναι υπαρκτό το σώμα του. Υπάρχει μέχρι και σήμερα. Ενδεχομένως υπάρχει και μια πιθανότητα κάποια στιγμή να επέστρεψε εκεί που ψάχνουν σήμερα. Υπάρχει μία πιθανότητα. Δεν είμαστε βέβαιοι βέβαια, έτσι, δεν το ξέρω αυτό. Και ενδεχομένως και γι' αυτό έχει δοθεί εντολή να ψάξουν εκεί. Τώρα, στη συγκεκριμένη στιγμή. Αλλά Θα το κάναν τόσο φανερά, πιστεύεις, Απολλώνη, αν υπήρχε τέτοια περίπτωση? Ναι, γιατί αν υπήρχε τέτοια περίπτωση και το δικό μας το λόμπι πλέον είναι στην κορυφή, θα ήθελα να το βγάλει. Αυτό λέω μόνο. Εννοείς με παρέμβαση φωτεινών δυνάμεων, έτσι? Ακριβώς. Ακριβώς. Αν είναι έτσι όπως τα φαντάζομαι, ενδεχομένως να μην είναι έτσι. Αλλά το ζητούμενο είναι το εξής τώρα. Να προχωρήσουμε λιγάκι για το θέμα του τάφου. Σταματήσαμε εδώ και να πάμε λίγο πιο μέσα, να πάμε στις Καριάτιδες. Εδώ είναι το μέγα μυστικό. Έχουμε πάλι δύο Καριάτιδες. Έχουμε την αριστερή Καριάτιδα, η οποία της λείπει το πρόσωπο εντελώς. Και το πρόσωπο, μη φανταστείς ότι της λείπει από φυσική φθορά. Δεν υπάρχουν τέτοιες φυσικές φθορές. Με αυτό το γνώρισμα. Αυτό είναι δόλιο φθορά. Αυτό έχει πέσει χέρι ανθρώπινο. Αυτό το έχει πράξει ανθρώπινο χέρι. Ή χέρια ανθρώπινα. Να μιλήσω στον πληθυντικό αριθμό. Είναι καταστραμμένο από χέρι ανθρώπου. Ενδεχομένως να είναι από πριόνισμα. Γιατί υπάρχουν τα πριόνια τα οποία κόβουν μάρμαρο. Το γνωρίζανε. Όπως κόβανε το μάρμαρο τότε στην αρχαιότητα. Μπορεί να μην είναι πριόνι, μπορεί να είναι και, πώς το λένε, και σφυρί, με κοπίδι ας πούμε, με σμήλι. Μάλιστα. Αλλά το θέμα της μήλης είναι μια υπόθεση χρονοβόρα. Ενώ το πριόνι θα το κόψει μια και έξω γρήγορα και ίσια ας πούμε. Και απόλυτα. Ανεξάρτητα όμως από αυτό τώρα, εδώ παρατηρούμε και ορισμένα άλλα πραγματάκια. Βλέπουμε ότι η Καριάτιδα η μία, η αριστερή, έχει μία ρογμή. Αυτή η ρογμή είναι παλιά που έχει. Όπως και το κόψιμο στο πρόσωπο της. Το πρόσωπο της. Φαίνεται ότι είναι παλαιό γιατί έχει αμβληθεί πλέον. Έτσι, είναι παλιά. Αυτά τα δύο είναι παλιά. Και η ρογμή είναι παλιά. Ενδεχομένως να είναι από κάποιο σεισμό η ρογμή. Ας υποθέσουμε ότι είναι από κάποιο σεισμό. Το άλλο όμως, υπάρχει ένα άλλο πραγματάκι. Μια άλλη φθορά στην δεξιά Καριάτιδα επάνω πάνω από το κεφάλι της ακριβώς. Εκεί που ενώνεται με την οροφή. Αυτό είναι φρέσκο. Αυτό το λίγο μαυρισμένο λες, Ναι, αυτό που είναι επάνω, όπως κοιτάζουμε το κεφάλι της Καριάτιδας, το καταστραμμένο κεφάλι της Καριάτιδας, το πρόσωπο μάλλον, επάνω αριστερά. Υπάρχει ένα σημάδι το οποίο είναι πιο λευκό από το άλλο. Βλέπεις την φωτογραφία? Ναι, αν εννοείς πάνω στο μάρμαρο, στο οριζόντιο, αυτό εννοείς? Εκεί που είναι ακριβώς, είναι πάνω στο κεφάλι, είναι το κεφάλι της Καριάτιδας.
Και εκεί που στηρίζεται το οριζόντιο μάρμαρο, ακριβώς αριστερά στη γωνία, είναι πιο λευκό λιγάκι. Λείπει κομμάτι εκεί. Κατάλαβα. Εδώ λείπει ένα κομμάτι. Αυτό είναι φρέσκο. Το πόσο φρέσκο δεν μπορώ να το ξέρω. Αλλά είναι φρέσκο. Είναι λιγότερο από 3 ετία. Και αυτό πρέπει να έχει γίνει από κάποιο μηχάνημα. Και όλη η ζημιά η οποία έχει προκληθεί στην οροφή εδώ σε αυτό το σημείο έχει γίνει από μηχάνημα το οποίο πήγε από πάνω και έσκαλε. Κάποιοι πήγαν να καταστρέψουν το μνημείο δηλαδή. Από πάνω. Μάλιστα, μάλιστα. Είναι αυτό το δεδομένο το τελευταίο το οποίο θα πω, γιατί μέχρι εκεί έχουμε φτάσει έρευνες, μέχρι εκεί έχουμε δει και μέχρι εδώ μπορούμε να πούμε 2-3 πραγματάκια. Τώρα το θέμα της επιχωμάτωσης. Συνήθιζαν να κάνουν επιχωμάτωση στους νεκρούς τους στην αρχαιότητα και ειδικά σε τέτοιου είδους ταφικά μνημεία. Δεν συνηθιζόταν αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Δεν έχουμε συναντήσει αλλού να έχει τέτοια επιχωμάτωση. Επιχωματώσεις συναντούμε σε θέατρα, σε τέτοια πράγματα εξωτερικά, τα οποία τα επιχωμάτωσαν δεν ξέρουμε ποιοι. Τα επιχωμάτωσαν αυτοί οι οποίοι ενδεχομένως δεν θέλουν να τα προστατεύσουν. Τώρα, εδώ έγινε η καταστροφή, κατέστρεψαν τις καριάτες, τους σπάσανε τα χέρια, τους κόψανε το πρόσωπο και εν συνεχεία τις επιχωμάτωσαν για ποιο λόγο? Για να τις προστατεύσουν? Δεν νομίζω. Για κάποιον άλλο λόγο έγινε. Δεν ξέρουμε τον λόγο. Θα τον μάθουμε όμως εν καιρό. Διαβάζω λίγο, γιατί το περίεργο είναι ότι υπάρχει και μια ροή πληροφοριών καθημερινή πάνω σε αυτό το θέμα. Καθημερινή. Που λέει ότι πλέον αρχίζει και τίθεται θέμα στατικής επάρκειας του μνημείου. Γιατί όσο προχωράνε προς τα μέσα βρίσκουν καταστροφές. Γι' αυτό σου λέω ότι αποκολλήσεις λίθων από το θόλο. Θέλει, λέει, μεγάλη υποστήλωση για να μπορέσουν να συνεχίσουν. Έχει χτυπηθεί με μεγάλο εργαλείο από πάνω. Μεγάλο μηχάνημα. Με σφυρί μεγάλο. Το έχουν χτυπήσει το μνημείο από πάνω. Και το έχουν χτυπήσει τόσο πολύ που ήθελαν να το ρίξουν, να το βυθίσουν, να το καταστρέψουν. Αλλά δεν τους βγήκε. Γιατί είναι πάρα πολύ καλά κατασκευασμένο. Ακριβώς ό,τι κάνανε και με τους υπόλοιπους ναούς. Αλλά πότε χτυπήθηκε αυτό? Και όταν μιλάμε για μεγάλα μηχανήματα, αν υποτεθεί ότι πάμε στον προηγούμενο αιώνα, δεν είχαν μεγάλα μηχανήματα. Αν χτυπήθηκε, θα πρέπει να χτυπήθηκε τον καιρό της κατοχής. Έγινε αντιληπτό? Σαφέστατα. Σίγουρα στο τελευταίο μισό του 20ου πρέπει να είναι, όπου υπήρχε και η ανάλογη τεχνολογία. Έτσι ακριβώς. Γιατί τότε είχαν τη δυνατότητα να έχουν τέτοιου είδους μηχανήματα, τα οποία θα μπορούσαν από πάνω να ανέβουν να τα χτυπήσουν. Τώρα υπάρχει και άλλος τρόπος βέβαια, έτσι. Θα μπορούσε και με δυναμίτη να το κάνουν μάλλον. Αλλά ο δυναμίτης σε αυτή την περίπτωση θα είχε κάνει μεγάλες ζημιές. Πολύ μεγαλύτερες ζημιές από αυτές που βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Μα και η παρέμβαση αυτή στην Καριάτιδα που είπαμε δείχνει ότι υπήρχε κάποιο αντικείμενο σε συγκεκριμένο σημείο που χτύπησε ο δυναμίτης, θα έκανε μεγαλύτερη και πιο εκτεταμένη ζημιά. Δεν το συζητάω. Αν ήταν δυναμίτης θα είχαμε μεγαλύτερη ζημιά και μεγαλύτερες φορές. Δεν ήταν δυναμίτης και ο δυναμίτης ακουγόταν. Εδώ έγινε με μηχάνημα το οποίο πήγε από πάνω και χτύπησε. Γκάπ από πάνω χτύπαγε. Γιατί μην φανταστείτε ότι με ένα γκασμά θα πάει κάποιος και θα σκάσει 2-3 με γκασμαδιές και θα κάνει αυτή τη φθορά. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα, δεν είναι. Κατάλαβες? Το οριζόντιο δοκάρι που υπάρχει πάνω από τις Καριάτιδες είναι αρκετά ισχυρό. Και είναι μαρμάρινο αυτό. Δεν μπορεί να σπάσει αυτό. Εδώ έχουμε φθορά και άμα κοιτάξεις ακριβώς πάνω από την Καριάτιδα, υπάρχει φθορά και εκεί. Είναι σπασμένο το κομμάτι αυτό εκεί. Αυτό είναι παλιό το σπάσιμο, υπόψη.
Το άλλο που λέω εγώ αριστερά στην Καριάτιδα, επάνω στο κεφάλι της, είναι φρέσκο, είναι τωρινό. Φαίνεται καθαρά, ναι. Είναι φρέσκο. Είναι λευκό καταρχήν, φαίνεται. Ναι. Δεν έχει την πίστρωση, ας πούμε, που επιφέρει ο χρόνος. Όχι. Δεν έχει πάθει αυτή την αλλίωση την οποία δημιουργεί η οξυγόνωση. Και αυτό το πράγμα δεν το βλέπει ο ήλιος να πεις ότι θα έχουμε γρήγορη αλλαγή χρωματισμού. Είναι σκοτάδι. Εκεί μέσα υπήρχε σκοτάδι, υπάρχει και η υγρασία συγκεκριμένη η οποία μπορούσε να διατηρήσει κάποιες καταστάσεις και ενδεχομένως το χώμα γι' αυτό να το βάλανε για να δημιουργήσουν μεγαλύτερη φθορά. Κατάλαβες, μέσω της υγρασίας. Ανοίγοντας, γιατί αυτό έχει ρογμές από πάνω, έπεφτε νερό μέσα, έπεφτε βροχή μέσα. Γιατί αν δούμε το πρόσωπο της Καριάτιδας, της οποίας είναι ατόφιο, δεν είναι χαλασμένο, είναι κατεστραμμένο, απλά έχει τη ρογμή, εκεί θα δούμε σημάδια υγρασίας, θα δούμε ότι από εκεί έχει τρέξει νερό. Έχει μπει νερό, άρα έχουμε από πάνω, είναι διαμπερές πλέον το μνημείο από πάνω και παίρνει μέσα αέρα και νερό και φως. Και σε κάποιο σημείο εδώ στην Καριάτιδα υπάρχει μια ακτίνα φωτός από έξω. Είναι ελάχιστη όμως. Είναι αυτές οι λεπτομέρειες. Αυτό παρατήρησα εγώ στο λίγο χρονικό διάστημα με το οποίο ασχολήθηκα. Και ελπίζω αυτό που παρατήρησα να γίνει κατανοητό από όλους μας, ότι όντως είναι σοβαρότατο το μνημείο, δεν είναι αστείο. Μετά, όπως είπα, και η τάφη των Μυκηνών είναι θολωτή, αλλά και αυτή είναι στρογγυλή, είναι κύκλος και αυτή. Δηλαδή και του Αγαμέμνονος και της Κλητεμνίστρας μπορεί να είναι θολωτή, όπως είναι και αυτός θολωτός, το πίσω δωμάτιο, είναι θολωτό, το κεντρικό δωμάτιο, δηλαδή το δωμάτιο της ταφής, ας πούμε, είναι θολωτό και αυτό. Είναι μικηναϊκό ακριβώς και εκείνο. Λοιπόν, αυτά είχα να πω για το ταφικό μνημείο. Πάρα πολύ χρήσιμες οι σκέψεις σου. Δεν λέω πληροφορίες, λέω σκέψεις, γιατί είναι δικές σου προσωπικές εκτιμήσεις. Ας είμαστε λιγάκι υποψιασμένοι. Η καιρή είναι πονηρή. Έτσι. Και η πορεία αυτών των ερευνών σαν να πηγαίνει παράλληλα με άλλες εξελίξεις. Δηλαδή εμένα κάτι τέτοιο με κάνει να διαισθάνομαι. Δεν ξέρω το αποκορύφωμα και των δύο σκελών ποιο θα είναι, αν θα συγκλίνουνε. Το ελπίζω και να είναι για κάτι πολύ καλό. Αλλά ας είμαστε υποψιασμένοι και στο παρακολουθούμε, γιατί ξέρεις τι γίνεται, Απολλώνιε, το πολύ λέει το κυρελέσον, το βαριέται και ο παπάς. Δηλαδή εγώ πλέον έχω πάψει να ασχολούμαι. Εντάξει, κάθε μέρα, εντάξει, για τηλεόραση δεν συζητάμε, δεν ανοίγω, αλλά και μέσα στο ίντερνετ που ψάχνω ειδήσεις και αυτά. Κάπου θα μας κάνουν να σταματήσουμε να το παρακολουθούμε. Από το πολύ λέγε. Και εκεί δεν ξέρουμε τι μπορεί να συμβεί. Ας είμαστε λοιπόν υποψιασμένοι και ας το έχουμε από κοντά. Ναι. Μπορεί να είναι και αυτό ένας τρόπος για να μας αποσπάσουν την προσοχή πλέον και να πάψουμε να ενδιαφερόμαστε γι' αυτό. Αλλά μέσα από αυτό όμως αυτοί θα μπορούν να περάσουν και άλλα πράγματα. Πάει αυτό. Κάτι άλλο τώρα. Είναι το θέμα του Λέοντα που είχε από πάνω το μνημείο. Πώς μεταφέρθηκε αυτός ο Λέοντας, πώς μεταφέρθηκε τόσα χιλιόμετρα μακριά. Ποιοι τον πήρε. Αυτό είναι ένα γενικότερο ερώτημα, Απολλώνιε, για μεγάλα γλυπτά που έχουν βρεθεί ανά τον κόσμο, έτσι. Ναι. Αυτό είναι το ερώτημά μου. Εμένα είναι, δηλαδή μου κάνει κάπως αυτό. Δηλαδή έχω κάποιες απορίες οι οποίες με βάζουν σε ιδιαίτερες σκέψεις. Είναι πολύ μεγάλο το άγαλμα αυτό του Λέοντα και τι σκοπό εξυπηρετούσε να το πάρουν από την κορυφή του ταφικού μνημείου, να το πάρουν από την κορυφή του λόφου δηλαδή, να το πάνε πού, κάπου αλλού, άσχετα τελείως. Ενδεχομένως να ήθελαν να εξαφανίσουν το μνημείο, έτσι. Και ξεκίνησαν από εκεί. Πότε, ποιοι και γιατί, όπως λέμε. Μα είναι τεραστία διαστάσεων αυτό. Δηλαδή θέλει πραγματικά τεχνολογία για να μπορέσει να το κάνεις. Αυτό θέλει, να το μεταφέρεις με γερανούς. Δεν πάει, δεν γίνεται.
Δηλαδή δεν είναι τόσο απλό. Ξέρουμε περίπου τις διαστάσεις, γιατί από μια φωτογραφία τώρα δεν μπορείς να βγάλεις έτσι για τους... Οι διαστάσεις δεν μπορούμε να τις ξέρω ακριβώς πόσο είναι, αλλά είναι πάρα πολύ μεγάλο. Βλέπω σε φωτογραφία και ανθρώπους δίπλα στο μνημείο, οπότε πάνω κάτω μπορούμε να καταλάβουμε. Ναι. Άμα δεις την ανατομία ενός ανθρώπου και δεις και το άγαλμα, θα καταλάβεις η βάση του πρώτα είναι τεράστια. Καλά, η βάση αυτή μπορεί να κατασκευάστηκε εκεί η βάση αυτή, η νέα βάση, και να έφεραν μόνο το κομμάτι του από πάνω, γιατί είναι άλλο ξεχωριστό το από πάνω το κομμάτι του αγάλματος, και να έφεραν μόνο εκείνο. Αλλά μόνο εκείνο είναι τεράστιο, είναι πολύ μεγάλο. Είναι άλλο τόσο όσο η βάση. Ακριβώς. Είναι αρκετά μεγάλο. Οπότε, όπως αντιλαμβάνεσαι, δεν θα μπαινε κάποιος σε τέτοιο κόπο να μεταφέρει αυτό το άγαλμα και να το πάει κάπου αλλού για πλάκα. Θα το άφηνε εκεί που είναι. Αλλά κάποιος λόγος υπήρχε. Για κάποιο λόγο το έκαναν αυτό που έκαναν. Εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, εδώ το θεματάκι ας το κλείσουμε αυτό. Και θα δούμε τι θα μας βγάλει η πορεία. Εν αναμονή λοιπόν. Έτσι ακριβώς. Να περάσουμε λιγάκι στο θεματάκι που έχεις ετοιμάσει για σήμερα. Ναι, βέβαια. Θα περάσουμε εδώ. Για πες μας, γιατί είμαστε... Όπως έχουμε μιλήσει... περιμένουμε αγωνία, ναι. Σε μια άλλη εκπομπή είχαμε μιλήσει για το ρολόι. Και είχαμε πει ότι μας έχουν φάει την ώρα, έτσι. Μας έχουν φάει μία ώρα. Και μας φάγανε την πρώτη ώρα της Κυριακής. Αν δούμε την αλλαγή του ημερολογίου, θα παρατηρήσουμε ότι η Κυριακή δεν αριθμίζεται. Η πρώτη Κυριακή δεν αριθμίζεται καθόλου. Πριν τον αριθμό 1, την πρώτη ημερομηνία του πρώτου μήνα αυτού του ημερολογίου. Του Γρηγοριανού δηλαδή. Το οποίο έχουν βάλει την Δευτέρα ως πρώτη μέρα. Νούμερο 1, Δευτέρα, αντί να το βάλουν την Κυριακή. Και μας έχουν κλέψει 11 μέρες από αυτό το ημερολόγιο. Αν παρατηρήσουμε τώρα και βάλουμε τα δύο ημερολόγια το ένα δίπλα στο άλλο. Το παλιό ημερολόγιο ήταν του Ιουλίου 4, ο οποίος το θέσπισε το 46 π.Χ. Η διαφορά των δύο ημερολογίων, ποια νομίζεις ότι είναι? Ο προσδιορισμός των δίσεκτων ετών. Πια σταυγό και κούρευτο δηλαδή. Δηλαδή, για πες, για ανάλυσέ το λίγο. Τα δίσεκτα έτη. Τα δύο δίσεκτα έτη. Το ένα ημερολόγιο είχε τον Φεβρουάριο, το Ιουλιανό, με 28 σταθερά, 23 και 24 τα δύο δίσεκτα. Και το καινούριο είναι σταθερά 28 και 29. Η διαφορά όμως στο Γρηγοριανό εδώ είναι ότι μας πάει 31, 28, δηλαδή Ιανουάριος 31, 28, 29 το Φεβρουάριο, 31, 30, 31, 30, 31, 31, 30, να σου λέω και μήνες, έτσι. Λοιπόν, Ιανουάριος 31, Φεβρουάριος 28, Μάρτιος 31, Απρίλιος 30, Μάιος 31, Ιούνιος 30, Ιούλιος 31, Αύγουστος 31, Σεπτέμβριος 30, Οκτώβριος 31, Νοέμβριος 30, Δεκέμβριος 31. Λοιπόν, άκου τώρα πώς είναι το Ιουλιανό. Ιανουάριος 29, Φεβρουάριος 28 με τα δίσεκτα 23 και 24. Μάρτιος 31, Απρίλιος 29, Μάιος 31, Ιούνιος 29, Ιούλιος 31, Αύγουστος 29, Σεπτέμβριος 29, Οκτώβριος 31, Νοέμβριος 29 και Δεκέμβριος 29.
Είναι τεράστια η διαφορά. Τεράστια διαφορά. Αυτό συνειδητοποιώ. Είναι τεράστια η διαφορά. Τώρα, άκου τώρα το μυστικό ποιο είναι. Αν βάλουμε τους πλανήτες, αν βάλουμε σε κάθε μήνα και ένα πλανήτη, αυτό σημαίνει Πυθαγόρια μουσική φιλοσοφία. Αν πάρουμε ένα πλανήτη και ξεκινήσουμε από τον πρώτο, που είναι ο ήλιος. Έτσι. Ιανουάριος 29 έχουμε ήλιο και του δώσουμε τη συχνότητα του ηλίου, η οποία είναι η Σόλ. Και πάμε στο 28, βγαίνοντας προς τα έξω, και βρούμε τον Ερμή. Του δίνουμε τη συχνότητα του Ερμή, που είναι Σόλ ύφεση. Πάμε στον επόμενο μήνα, τον Μάρτιο, και του δίνουμε τη συχνότητα, 31 μας δίνει ο Μάρτιος, και του δίνουμε τη συχνότητα της Αφροδίτης, το Φα. Εν συνεχεία πάμε στο 29 τον Απρίλιο και του δίνουμε τη συχνότητα της Γης, που είναι το Μη. Εν συνεχεία πηγαίνοντας στον Μάιο δίνουμε τη συχνότητα της Σελήνης, που είναι το Μη ύφεση. Εν συνεχεία πηγαίνουμε στον Ιούνιο 29, δίνουμε τη συχνότητα του Άρεος, που είναι το Ρε. Εν συνεχεία πηγαίνουμε στον Ιούλιο 31 μέρες και του δίνουμε τη συχνότητα του Ρε ύφεση. Εν συνεχεία πηγαίνουμε στον Αύγουστο, είναι 29, του δίνουμε τη συχνότητα του Ντο. Και αυτή η συχνότητα είναι στον Ιούλιο είναι οι αστεροειδείς. Το Ρε ύφεση είναι των αστεροειδών. Είναι ο πλανήτης που λείπει. Έτσι. Λοιπόν, μετά πηγαίνουμε στον Αύγουστο, που είναι το 29, και είναι η συχνότητα του Διός, είναι το Ντο. Κοίταξε εδώ πώς βγαίνουν ακριβώς, ακριβώς βγαίνουν. Εν συνεχεία πηγαίνουμε στο Σεπτέμβρη, είναι 29, και δίνουμε τη συχνότητα του Σι, η οποία η συχνότητα αυτή ανήκει στον Κρόνο. Εν συνεχεία πηγαίνουμε στον Ουρανό και του δίνουμε, είναι ο Οκτώβριος, 31 μέρες, και του δίνουμε τη συχνότητα Σι ύφεση. Εν συνεχεία πηγαίνουμε στο Νοέμβριο, 29, και του δίνουμε τη συχνότητα Λα. Και εν συνεχεία πηγαίνουμε στον Δεκέμβριο, 29 πάλι, και τους δίνουμε τη συχνότητα Λα ύφεση, ο οποίος είναι ο Πλούτων. Αυτό ακριβώς, αυτή είναι η κλίμακα, η κοσμική κλίμακα. Και το Ιουλιανό ημερολόγιο την αποδίδει με λεπτομέρεια. Με απόλυτη λεπτομέρεια, όπως την απέδιδαν και οι Πυθαγόροι. Δηλαδή, τι έκαναν οι άνθρωποι? Κατέστρεψαν τον αρμονικό πίνακα, με τον οποίο θα μπορούσαμε τις δεδομένες στιγμές που γίνεται η σημερία και έχουμε ηλιοστάσια, να αποκτήσουμε το ενεργειακό πεδίο και να απεγκλωβιστούμε ως οντότητες. Καταλαβαίνεις τι μας έχουν κάνει οι άνθρωποι? Είναι απίστευτο. Να σε ρωτήσω κάτι, Απολλώνη, συγγνώμη. Άρα μιλάμε για ένα ψευδές ημερολόγιο αυτή τη στιγμή. Επομένως, όταν μιλάμε για ησημερίες και για ηλιοστάσια, είναι ακριβείς οι ημέρες? Εδώ τίθεται ένα τέτοιο θέμα πλέον, έτσι? Δεν είναι ακριβείς ημέρες. Είναι από 11, παίζουν από 11 μέρες μέχρι 14 νωρίτερα. Δηλαδή τώρα, ας πούμε, που περιμένουμε το φθινοπορεινό ηλιοστάσιο. Καλά δεν τα λέω? Ναι. 21 Σεπτεμβρίου. Ποια μέρα κατά το Ιουλιανό είναι η πραγματική? Κατά το Ιουλιανό η πραγματική θα σου πω πότε είναι. Θα σου πω ακριβώς. Σεπτέμβριο. Με το Ιουλιανό είναι στις 14 Σεπτεμβρίου, με το Ιουλιανό. Δηλαδή η διαφορά μας... Προχθές δηλαδή, ναι. Έτσι ακριβώς. 11 μέρες πίσω πηγαίνουμε ουσιαστικά για να υπολογίσουμε, έτσι? 11, όχι, δεν θα πάμε πίσω, θα πάμε 11 μέρες αργότερα.
Εμείς είμαστε 11 μέρες αργότερα. 7. Όχι, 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 δεν κατάλαβες. Έχει πάει μπροστά. Είναι 30 του μηνός, 29 το ένα, 30 το άλλο. Μας δίνει Σεπτέμβρη. Συνεπώς εδώ, στην διαδρομή αυτή, αν ξεκινήσουμε από τον πρώτο μήνα, έχουν αλλάξει όλα. Είναι όλα, κλέβουν συνεχώς, κάθε μήνα κλέβουν. Κλέβουν και φτάνουν στο τέλος να έχουμε διαφορά πολύ μεγάλη. Καταλαβαίνεις αυτό που σου λέω? Προσπαθώ να το συλλάβω τώρα. Αυτό θέλει υπολογισμούς. Τώρα, Γίνεται σταδιακά δηλαδή, καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου, θες να πεις, και κορυφώνεται στο τέλος. Πρόσεξε τώρα εδώ να δεις τι έχουν κάνει. Έχουν αλλάξει τις θέσεις της κοσμικής κλίμακας. Η κοσμική κλίμακα βασίζεται σε 7 αρμονικούς κόμβους. Αυτούς τους 7 αρμονικούς κόμβους, αυτοί τους πήραν και τους βάλανε αλλού. Ενώ έχουμε τον πρώτο κόμβο στο Ιουλιανό, το έχουμε στον ήλιο, στο δεύτερο μήνα, στο Φεβρουάριο, δεν έχουμε αρμονικό κόμβο. Δεν υπάρχει. Γιατί ο Ερμής είναι αμφίδρομος. Και έχει τροχιά, έχει παράξενη τροχιά. Αλλάζει, έχει 3 διαφορετικές κινήσεις ο Ερμής. Εδώ δεν έχουμε αρμονική, δεν μας δίνει αρμονική. Απλά χάνεται, σβήνει η τονική του ηλίου μέσα στην διάρκεια της κίνησης του Ερμή. Είναι τώρα ψηλά γράμματα αυτά. Αυτά θέλουν ιδιαίτερη εξήγηση στον κόσμο για να τα καταλάβει. Είναι παρατραβηγμένο αυτό που λέω. Όχι παρατραβηγμένο, έτσι είναι. Αλλά θέλει ιδιαίτερη εξήγηση στον κόσμο να το καταλάβει. Όταν λέω η αρμονική, από τον ήλιο μέχρι την Αφροδίτη έχουμε μία αρμονική ταλάντωση, η οποία φύμει εντός του διαστήματος που βρίσκεται ο Άρης. Άρα ο Άρης δεν έχει δική του αρμονική καθαρή, όπως δεν έχει και ο Πλούτον δική του αρμονική καθαρή. Είναι μερικές λεπτομέρειες, είναι η κοσμική κλίμακα, έτσι λειτουργεί. Αυτό σημαίνει Πυθαγόριο θεώρημα. Και ο νόμος των σφαιρών αυτό. Έτσι αναπτύσσεται. Λοιπόν, εν συνεχεία παρατηρούμε ότι στη γη μας δίνει την δωρική κλίμακα. Και έχουμε Σολ, απορρίπτουμε τον Ερμή και πάμε στο Φα, στην Αφροδίτη. Εδώ έχουμε κομβικά ολοκληρωμένα αρμονικά σημεία. Και έχουμε στη σελήνη επίσης ένα αρμονικό σημείο, το οποίο και αυτό είναι ελλειπτικό. Το μη ύφεση είναι ελλειπτικό και αυτό. Έχει ελλειπτική αρμονική δομή. Στο Ρε μετά, που είναι ο Άρης, έχουμε ολοκληρωμένη. Στην Άστα, στον αστεροειδή δηλαδή, στο αστεροειδής Άστα την ονομάζει ο Λουκιανός, είναι ένας μεγάλος πλανήτης και αυτός, λίγο μικρότερος από το Δία ήταν. Και εδώ έχουμε πρόβλημα αρμονικό. Υπάρχει ελλειπτικότητα και εδώ. Είναι χαμηλή η ένταση, έχει αρμονική, αλλά είναι πολύ χαμηλή η ένταση του. Εν συνεχεία πηγαίνουμε στο Δία, ο οποίος έχει ολοκληρωμένη αρμονική, τον Ντο. Και είναι ποια αρμονική, είναι το 523. Εδώ συντονίζεται το σύμπαν. Γι' αυτό έχασε την αρμονικότητά του ο Κρόνος, γιατί την πήρε ο Δίας. Και την πήρε ο Δίας μετά την καταστροφή της Άστα. Καταλάβες τι έγινε. Και εδώ εναρμονίστηκε το σύμπαν ως έχει σήμερα. Στην 523 στον Ντο. Και εν συνεχεία πηγαίνουμε στο Σι που είναι ο Κρόνος, άλλος αρμονικός και αυτός κόμβος, και στο Λα. Να οι 7 αρμονικοί κόμβοι. Αυτές τις θέσεις δεν υπάρχουν στο ημερολόγιο το Γρηγοριανό. Είναι εντελώς αλλού. Είναι η πρώτη ο ήλιος, στον οποίο δεν μας δίνει τη συχνότητα του ηλίου, γιατί άμα θελήσουμε να βγάλουμε τώρα τους κόμβους εδώ, θα τους βρούμε στο 31. Έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 μήνες με τον αριθμό 31. Άρα, σε αυτούς μπορούμε να βασιστούμε ότι είναι η αρμονική κόμβη. Γιατί τα 30 δεν είναι 7, είναι 5. 1, 2, 3, 4, 5 με το 28. Έτσι. Εδώ είναι η ελλειπτικότητα όλη.
Και εδώ είναι το αναποδογύρισμα που κάνανε. Αν είναι αυτό που χαλάσανε τις αρμονικές, χαλάσανε την αρμονία του ηλιακού συστήματος. Την νοητική μας, έτσι, για να μπορούμε να καταλαβαίνουμε που βρισκόμαστε και που είμαστε. Να χάσουμε τον μπούσουλα δηλαδή. Τη μέρα μας την κάνανε νύχτα. Να θυμίσουμε λιγάκι πότε καθιερώθηκε το Γρηγοριανό. Το Γρηγοριανό το 528. Το 1528. Αν δεν κάνω λάθος. Κάπου εκεί. Μάλιστα. Και από τότε έχουμε αυτό το αλαλούμ. Αν είχες εικόνα θα στο έδειχνα και θα το καταλάβαινε. Αλλά μπορώ να στο στείλω όμως αυτό. Ναι, θα μου το στείλεις Απολλώνη και θα το βάλω εγώ στο βιντεάκι που φτιάχνουμε μετά, αφού παίξει εκπομπή, φτιάχνουμε στο YouTube. Ναι. Ο κόσμος τι ακριβώς έχει γίνει. Ναι, ευχαριστούμε πολύ. Έχω σημαδεμένο με κόκκινο κύκλους που κάθονται οι αρμονικοί κόμβοι. Και έχουμε το sol, fa, mi, είναι με κόκκινο. Και με μαύρο, με μια γραμμούλα διακεκομένη κύκλο, είναι οι διέσεις. Οι θέσεις δηλαδή. Οι διέσεις. Τα μαύρα του πιάνου δηλαδή. Τα οποία, εκεί που δεν έχω καθόλου, στα δύο ακραία, στο Φεβρουάριο και στο Δεκέμβριο, δεν έχω καθόλου. Εκεί δεν υπάρχουν αρμονικές στην κοσμική κλίμακα. Κατάλαβες. Γιατί σμίγουν το ένα με το υψηλό σολ και το άλλο με το χαμηλό σολ. Αυτά είχα να πω. Δεν θέλω να μπω περισσότερο γιατί θα μπερδέψουμε ακόμα πιο πολύ τον κόσμο. Να δει αυτό, να το κατανοήσει. Ναι. Και θα πούμε μεγαλύτερες λεπτομέρειες στην επόμενη εκπομπή και θα το αναπτύξουμε. Και αν υπάρχουν ερωτήσεις να μην τρέπονται, να μην τρέπεστε φίλοι μας. Να κάνετε τις ερωτήσεις. Δεν είναι ντροπή αν δεν καταλάβατε κάτι. Να κάνετε ερωτήσεις για να μπορέσουμε να διεξάγουμε τον διάλογο σε μεγαλύτερο επίπεδο. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά, παντελώς άγνωστα για μας και το εννοώ αυτό που λέω. Αρχίζουμε και βλέπουμε τα πράγματα από μια άλλη σκοπιά και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ Απολλώνη. Είναι λιγάκι δυσνόητα βεβαίως. Είναι καθαρά μαθηματική τύπη. Έτσι ακριβώς. Τους οποίους θα πρέπει ο κάθε ένας που ακούει αυτό που ακούει θα πρέπει να βλέπει κιόλας για να καταλαβαίνει τι λέμε. Τα μαθηματικά είναι υπόθεση και της όρασης, όχι μόνο της ακοής. Πολύ όμορφα. Έχεις κλείσει φαντάζομαι το κεφάλαιο αυτό του ημερολογίου, έτσι? Το έκλεισα αυτό, ναι. Προσωρινά, θα επανέλθουμε σύντομα. Τώρα τυχαίνουν και πολλά έκτακτα, είμαστε σε αναβρασμό, γίνονται πολλές έκτακτες ομιλίες, υπάρχουν και οι καθιερωμένες οι εβδομαδιαίες που πέφτουν πάνω στην ώρα μας. Θα μετακινήσουμε μάλλον λιγάκι την ώρα ανάλογα με τις συνθήκες που θα επικρατούν, αλλά θα παίζει εκπομπή κάθε εβδομάδα, δεν πρέπει να χάνετε. Και σκέφτομαι μάλιστα κάποια στιγμή να κάνουμε και μια επανάληψη, βάζοντας στη σειρά τις εκπομπές που έχουμε κάνει μέχρι τώρα για να μπορέσει ο κόσμος να έχει μια... Αν και υπάρχουν και στο YouTube, λέει, μπορεί να ανατρέξει κανείς. Για να μπορούμε να έχουμε και ερωτήματα. Εμένα με ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτό το θέμα των ερωτημάτων που το έχουν λιγάκι παραμελήσει οι φίλοι μας. Ενδεχομένως να διστάζουν κιόλας, γιατί είναι μια κουβέντα η οποία είναι πολύς ο κόσμος ο οποίος δεν γνωρίζει πώς μπορεί να την ανοίξει η κουβέντα αυτή και να διστάζουν να ρωτήσουν. Αλλά να μην διστάξουν καθόλου, να είναι πιο ελεύθεροι και για να μπορέσουμε να φτάσουμε στα επίπεδα της κατανόησης. Αν δεν ρωτήσουμε δεν θα καταλάβουμε. Ωραία. Σε αυτό το σημείο να σε αποχαιρετήσω. Ναι. Να σε ευχαριστήσω για άλλη μία φορά και εμείς θα κλείσουμε το ραντεβού μας, οπότε υπάρχει ελεύθερος χρόνος για να κάνουμε αυτή την επόμενη ηχογράφηση. Και βέβαια. Θέλω να πω και το εξής, ότι πειράζοντας το ημερολόγιο, έχουν πειράξει και το ζωδιακό κύκλο. Από εδώ και πέρα καταλαβαίνεις γιατί τι συζητάμε από εδώ και πέρα. Βεβαίως, ο ζωδιακός κύκλος δεν είναι μια απλή υπόθεση έτσι όπως πιστεύουμε. Είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα γιατί έχει να κάνει με την αστρονομία. Και το θέμα της αστρολογίας στην αρχαιότητα ήταν σημαντικό, ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Ήταν μία
Ήταν μια άλλη πτυχή της αστρονομίας, όπως την ονομάζουμε σήμερα, η αστρολογία στην αρχαιότητα. Ήταν εξίσου σοβαρή και αυτή. Γιατί ανέλυε όχι τις ερωτοδουλειές όπως λέμε,